Κατέ, κύριε Δήμαρχε, κύριε και κύριε Μαδέλη, κυρία, κυρία, κύριε Αντιδήμαρχε, Δημοτική Συμβούλη, κυρίες, κύριοι, αγαπητά παιδιά, κύριοι συνάδελφοι, κυρίες, κύριοι συνάδελφοι, κύριε Διευθυντά του Δευτέρου Γυμνασίου που μας φιλοξενείτε στο χώρο σας, κύριος Γενικός Γραμματέας, περιέγραψε και το συμβατικό ρόλο της αστυνομίας με τις επιχειρήσεις αλλά και ένα κοινωνικό πρόσωπο, κοινωνική διάσταση. Επιτρέψτε μου με λίγες σκέψεις να σας κάνω μία εισαγωγή στον δρόμο που θα παρακολουθήσετε. Αυτονόητο είναι πως οι στάσεις και οι πράξεις ανδρείας, αυτοθυσίας και ηρωισμού ενός λαού, όπως εμπροκειμένου του ελληνικού λαού και του 28ου του Κρήτου 40, αποτελούν φωτεινό ορόσημο για τις επόμενες γενναίες, καθορίζουν το ειδικό βάρος του λαού αυτού σε παγκόσμια συλλογική συγκίνηση και τους διορίζουν τη μελλοντική του προοπτική. Αυτή λοιπόν η συνάντηση της Ελλάδας με την ιστορία την 28η του 1940 έβαλε να πείσει βαθύ, ευδιάκριτο, ανεξίτηλο το αποτύπωμά της στη συλλογική ιστορική μνήμη και να επιβιώσει για ακόμα μια φορά πως η έννοια του θάρρους, της αξιοπρέπειας, της φιλοπατρίας, της αυτοθυσίας και του φιλότιμου δεν έπρεπε ποτέ να αποτελούν βασικά χαρακτηριστικά της ψυχοσύνης του ελληνικού λαού.